Είναι ο Τόμ Σόγερ, ο Μπεν, ο Κάρντιφ, ο Χακ, η Πόλη, ο Σιντ, ο Τζο, ο Τζιπ. Ο Τόμ Σόγερ είναι ένα αντίθετο αγόρι. Ο Τόμ Σόγερ και η ψοκίνδυνη παρέα του σκαρώνουν τις πιο τρελές φάσεις στους μεγάλους. Ζω την περίληψη και μπλέκουν σε απίστευτες περιπέτειες, αφήνοντας τη φαντασία και την αποκοτιά να τους οδηγεί στις πιο απρόσμενες και τις πιο ξεκαρδιστικές καταστάσεις. Της πριγκίπισσα, αρκούδα και γιαγιά. Μέρη, παλάτι, βουνό, δάσος παγωμένο. Ζωνόταν ο καθηγητής της ορεικτολογίας Ότο Λίντεμπροκ, ανοιγώντας ένα παπάλαιο χειρόγραφο βιβλίο. Βρίσκει ένα κωδικοποιημένο σημείωμα του περί. Ο καθηγητής πείθει τον ανεψιό και τον βοηθό του, τον Άξελ, να αναλαβούν τον άθλο του Σαγνούσεν. Θα τους συνοδεύσει ένας Ιρλανδός οδηγός, ο Χάνς, λιγομίλητος και εξαιρετικά Συγγραφέας Ρόμπιν Μπαρ, η εικονογράφος Νικολέτα Τσετσόλη, Βεατρίκη Γκατζόλα Σαμπατάκου, το δάσος που το έσκασε. Εικονογράφος Νικόλας Ανδρικόπουλος και εκδόσεις Μήνος. Ένας Κρούζας εγκαταλείπει το σπίτι του μπρος στην επιθυμία του να γίνει ναυτικός και να γνωρίσει τον κόσμο. Όμως οι περιπέτειες και οι κίνδυνοι μοιάζουν να τον κυνηγούν. Σε κάποιο ταξίδι του εχμαλωτίζεται από πειρατές και γίνεται σκλάβος. Έπειτα καταφέρνει να φύγει για τη Βραζιλία, όπου και γίνεται πλούσιος. Στο επόμενο ταξίδι του όμως το πλοίο βυθίζεται και εκείνος βρίσκεται ναυαγός σε ένα έρημο νησί. Είμαι ο Ροπινσόνας Κρούσος. Στην πρώτη βάρκα βλέπω 11 άλλους. 3 από αυτούς με τα χέρια δεμένα. Στη δεύτερη βρίσκονται άλλοι 10, είπε τον Παρασκευά, αφού κατέβηκε από το λόφο. Λίγο που έβλεπε, είπε ένας από τους άντρες του Ροβινσόνα. Αυτοί οι δύο είναι οι βοηθοί μου. Οι υπόλοιποι ναύτες επαναστάτησαν και μας έφεραν εδώ για να μας σκοτώσουν. Αφού άκουσε τον καπετάνιο, ο Ροβινσόνας του πρότεινε «Θα σας σώσω τη ζωή». Είπε 2 όρους. Πρώτον, θα σεβαστείτε την κυριαρχία μου σε αυτό το νησί όσο βρισκόμαστε εδώ. Και δεύτερον, θα μας πάρετε μαζί σας στην Αγγλία μόλις σας ελευθερώσουμε. Συμφωνεί, απάντησε ο καπετάνιος. Τα περισσότερα μέλη του πληρώματος από τον υπόλοιπο κόσμο. Κατάμεση στην Αγγλική
και γαλάζια θάλασσα, τόσο γαλάζια όσο μπορεί να είναι μονάχα μια θάλασσα πιλότου. Κύριε, θέλω ένα τέτοιο Ήταν τόσο σήμαντο που το μεγάλο βαπόρι, καθώς ερχόταν από τον Πειραιά, δεν το πλησίαζε καν, παρά ξεφόρτωνε στο γειτονικό το μεγαλύτερο νησί. Όλα εκείνα που Γράφησα και την Ανδρούλα να κρατάει ένα μαντίλι και να χορεύουν. Έχω ζωγραφίσει το γάτζο και το φουσάρι. έχω ζωγραφίσει την ηρωίδα Ανδρούλα που πάει και την παίρνει το δελφίνι. Επίσης έχω ζωγραφίσει το κατσικοπόδωρο και με την Ανδρούλα. Στα χνάρια του Κουρσάρου Μπαρμπαρόσα Μίνωα εκδόσεις θέμα ταξίδια στην Ελλάδα Χανιά. Εσύ το τρελαντόν. Έχω ζωγραφίσει το τρελαντόν.